Μεγαμπό εδώ, τι κάνετε, πως είστε, ελπίζω να είστε καλά. Κάντε like, subscribe και share να το δουν και άλλοι. Subscribe κάντε γιατί έχουμε βάλει στόχο τους 50, μην τα ξαναλέμε. Σήμερα παίζουμε Blox Fruits και σας έχω μια έκπληξη. Να το πω κάπως έτσι, ας το πω έτσι. Έχω φτάσει level 1135 και από όσο είδατε έχω πάρει το Leopard Fruit. Ναι, το είχα πάρει από spin, δεν φταίω εγώ. Είναι για grinding τέλειο. Και αυτό. Λοιπόν, πάμε δεύτερη θάλασσα. Θα πάω να πάρω καράβι. Ξέρω. Έχω να κάνω βίντεο εδώ και καμιά 10 μέρες κοντά. Αλλά, ξέρετε κάτι, τη μία βαριόμουν, την άλλη δεν ήθελε γιατί είτε ήμουν κουρασμένος από οτιδήποτε ή για άλλα πράγματα και συνέχεια όλη την ώρα κάτι τύχαινε και κατέληγα να μην κάνω βίντεο. Φαντάζομαι εσάς πώς ήσασταν όλο αυτό το καιρό που δεν έκανα βίντεο και είδατε τώρα ότι ανέβηκε το βίντεο. Πω, επιτέλους αυτός έκανε βίντεο, έχει να κάνει. Σας φαντάζομαι. Τους μισούς από εσάς που με βλέπετε, αυτά κάνετε. Πού είναι τώρα? Να τη σκοτώσουμε μία. Θα έχει πολύ φάση. Πάμε. Μεταξύ αυτό το boss είναι δύσκολο, δεν είναι εύκολο. Γιατί έχω σκοτώσει και άλλα boss και αυτό είναι από τα δυσκολότερα της πρώτης θάλασσας. Αλλά θα μου πείτε κιόλας είναι και Falcon City με το μεγαλύτερο level όλης της πρώτης θάλασσας. Κούντος. Όπα. Έλα εδώ. Καλά μιλάμε, είναι πολύ δυνατό. Σιγά ρε. Πού είσαι, για άλλα εδώ. Λαμένα. Πάμε λίγο. Στο crew μου έχω φτάσει 912.000 bounty. Το crew μου όλο έχει 1.354.653 bounty όλο μαζί. Και τώρα πάμε middle town ώστε να πάμε δεύτερη θάλασσα. Πού πας? Μη στεναχωριέστε. Εγώ αυτό σας λέω, μη στεναχωριέστε. Θα κάνω κι άλλο βίντεο με διαφορετικό παιχνίδι. Ίσως το κάνω πάλι σήμερα, ίσως το κάνω αύριο, μεθαύριο, ξέρω εγώ. Πάλι έτσι λέω όμως, όλη την ώρα. Αλλά τα ίδια κάνω. Και μετά τα βλέπω κι εγώ και λέω τι κάνω με τη ζωή. Έχω ξεκλειδώσει κιόλας τις ονομασίες. Π.χ. ας γράψει τώρα ένα hello, ξέρω εγώ. Έχω ξεκλειδώσει κι άλλες πολλές ονομασίες.
Αλλά τώρα αυτή έκανε πιο πολύ εντύπωση. Στη δεύτερη θάλασσα ξεκλειδώνονται αυτά, όσοι θέλετε να ξέρετε. Εν τω μεταξύ στο Middle Town που θα πάμε έχει και ένα boss. Αυτό το boss είναι level 100. Εγώ το έχω με 3-4 hit με το Leopard. Είναι φουλαστείο άμα το δείτε. Έχει περάσει ήδη πόση ώρα και εμείς τι κάνουμε? Απλά πηγαίνουμε. Όχι. Μη με σκοτώσεις, θα σε σκοτώσω εγώ γιατί. Μη στεναχωριέσαι φίλε. Άρε τυχερέ. Τη γλίτωσες. Καλά, άστον. Έλα τώρα. Αυτό φαίνεται δεν έχει σπονάρει ακόμα. Θέλω να δω κάτι. Πριν, εντωμεταξύ πιο πριν, όταν είχα ξαναμπεί σε αυτό εδώ πέρα για να δω μήπως έχει κανένα καλό φρούτο, όταν είχα πάει προς τα κάτω, είχα δει ένα Leopard και ένα Yeti με 5 εκατομμύρια. 5 εκατομμύρια το ένα και 5 εκατομμύρια το άλλο. Αυτά τα δύο. Πονάρα με τέλεια. Για να πάει πιο γρήγορα. Γιατί πάει πολύ πιο γρήγορα έτσι. Το νησί μου είναι το Hot and Cold για τώρα. Μεταξύ από τότε που πήγα στο Hot and Cold στο νησί έχω κάνει πολύ λίγα quest. Το μόνο που έκανα όταν πήγα στο Hot and Cold είναι να σκοτώνω ένα NPC και να κάνω upgrade level του Mastery του Leopard. Μπας και το φτάσω 300 να ξεκλειδώσω το... Έχω πορεία. Ορίστε τώρα. Ρόλαρα πριν και τώρα μου το βγάζει τη μύτη. Θέλει trade, Πάμε. Είναι βλαμμένο.
λέει είσαι σίγουρος? Το paint δεν είναι καλό. Φρεάχε σου. Sorry, αλλά εντάξει. Να δίνει paint για sound. Πρώτα απ' όλο το sound. Άμα δείτε, έχει τουλάχιστον ένα immune to weak attacks, ενώ το paint δεν έχει. Μπαου, και αυτό τίποτα δεν έχει. Έπρεπε να το πάρω. Τι? Είναι στην κατηγορία αυτή. Να το πάρω άμα είναι. Να κάνουμε trade με αυτό, να το πάρω. Λέω εγώ. Ναι. Ναι. Ας το, όχι, με τίποτα. Με τίποτα. Ένα λεπτό. Ρε. Έλα εδώ κυρακότα. Άντε ρε. Άντε. Άλλο σκότω και μεταξύ άλλων. Άντε. Να μάθουν να μην μιλάνε. Όπα. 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 Δεν πειράζει. Υγεία. Φαίνεται είχε no loss, επειδή ίσως είναι χαμηλότερο level από μένα πολύ, ή εγώ είμαι μεγαλύτερο level από αυτόν, δεν ξέρω. Ή αυτός είναι μεγαλύτερο level από μένα. Δεν ξέρω τι παίχτηκε τώρα. Αδερφάκια είμαστε. Άστο. Δεν μας βλέπω καλά. Καλά, τι να κάνω τώρα ακριβώς? Να πάω στο photon call. Καλά, περιμένετε τώρα. Και επιτέλους μετά από πολλή ώρα καταφέρουμε ήρθαμε στο photon call. Και τώρα πιστεύω ότι μπορούμε να κάνουμε το quest. Θέλετε να μάθετε τι έγινε κατά τη διάρκεια πως ερχόμουν από εδώ? Λοιπόν, θα σας πω. Πήρα στην αρχή ένα καράβι και πήγα να έρθω. Αυτό που είδατε κι εσείς. Και στα 400 μέτρα κοντά μετά βγαίνουν κάτι πειρατές με κάτι καράβια. Εν τω μεταξύ έχω μπει σε ιδιωτικό σερβερ, το δικό μου. Και 3-4 φορές με ξεκάνα. Και έκανα κανένα δεκάλεπτο να έρθω. Εδώ και 10 λεπτά από εδώ και από εκεί πήγαινε.
Ranger full σε αυτό το κομμάτι. Εγώ απορώ γιατί δεν ανοίγω το transformation. Ναι. Αυτό είναι. Θα σε χέσω, φίλε. Θα σε χέσει λεοπάρδαλό μου. Να μάθεις, φίλο. Είμαι ο Ρονάλντο Πενάλντο. Ξέρεις τι είμαι εγώ, ναι. Πού ξέρεις με ποιον τα βάλες τώρα. Είμαι ο Λεωνάρη, θα σε κάνω 300 κομμάτια. Ένα. Και είναι σαν ακόμα και τελειώσαμε το quest. Ωραία. Τέλεια. Να τα πούμε. Να σου πω εγώ τώρα. Δεν το έκανα. Εντάξει, όταν το πήρε το ρόλο, είμαστε σε μια φάση, το ξαναείδα μια και λέω what, καλησπέρα. Το store era μια γρήγορα, το έκανα αυτό. Είπα να το κάνω trade bass και πάρω κανένα γέτη ή κανένα κιτσούνι, ξέρω εγώ. Αλλά τελικά δεν έφεξε τίποτα. Θέλω δεν το τρώω. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Κάντε like, subscribe και share να δούμε και άλλοι. Subscribe κάντε γιατί έχουμε βάλει στόχο του 50. Αυτό ήταν το βίντεο.
Ελπίζω να σας άρεσε αυτό. Bye guys.